Κύριε Ζαφόλια! Χριστέ μου! Τι θες είχαν εδώ μέσα? Τι θες ρε χαμένο? Δεν μου είπες ότι τελειώσατε με αυτόν? Με ποιον? Αχ, εγώ φταίω εγώ. Τι ήμουνα βρε για σένα? Όχι τι ήμουνα, μια σεσιό, μια αρπαχτή. Έχεις παίξει τελείως ρε. Αλλά να το καταλάβω. Και πες το καλοκαίρι τα ίδια έκανες με εκείνο το τεκνό, το Ζαΐρινο. Που να καεί Παναγιά μου, όλο το Ζαΐρ να καεί. Ρε πιωμένος είσαι. Αλλά πρόσεξε. Εγώ έχω κλάσει αγάπη μου. Δεν θα πέσω στα πόδια σου. Αυτό ήταν. Αυτή τη φορά τελειώσαμε. Τι τελειώσαμε? Και στην Ερεσό να πας μόνος σου. Να. Θα σιάζει ρε ή θα σε αρχίσω στις γρήγορες. Α, έτσι. Θα μας δίνετε κιόλας κύριε Μπατσινή. Αλλά δεν φταίει κανείς άλλος. Εγώ φταίω. Εγώ που καθόμουν μαζί σου και εσύ ήσουν φίφας. Τι? Ναι, διότι που να ξέρα. Πού, πες μου που να ξέρα. Τι μου έκανε εγώ που σε γνωρίσω? Όχι πες τι ήμουν εγώ που σε γνωρίσω. Ένας απλός straight ήμουν. Εσύ με έκανες έτσι. Τι? Δεν μου γλιτώνησε. Θα με πεις εσύ εμένα λούγρα. Βοήθεια! Έλα πάρε. Τι άγαρμος. Με πλησιάζεις. Απιστεύει. Περίμενα να σε σκίσω ρε. Περίμενα να σε σκίσω.